Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος Αμέντεκα και σήμερα θα σας κάνουμε αυτό το βίντεο για λόγο ότι είχε γίνει ένα μεγάλο μπέρδεμα στο προηγούμενο βίντεο και πολλοί μου λέγατε ότι δεν είναι διαθέσιμο. Δεν ξέρω τι το έχει κάνει το YouTube, γι' αυτό σήμερα θα σας το δείξω αυτό το βίντεο με φωτογραφίες. Λοιπόν, θα σας πω το δικό μου top 5 για τους καλύτερους NBAers. Νούμερο 5 είναι ο Kyrie Irving. Ένας πάρα πολύ καλός παίκτης που παίζει στο NBA. Παίζει στους Cleveland Cavaliers και πέρυσι ήταν και πρωταθλητής με τους Cleveland Cavaliers. Είναι ένας πολύ καλός παίκτης, φανταστικός, δεν έχω λόγια για αυτό το παίκτη, είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης. Το νούμερο 4 είναι ο Stephen Curry, όπως όλοι το ξέρετε, ένας παίκτης που παίζει στους Golden State Warriors και είναι ένας πάρα πολύ καλός 3-pointer shooter. Είναι ένας πραγματικά πάρα πολύ καλός παίκτης που είχε κερδίσει και το διαγωνισμό τριπώντων στο All-Star Game. Το νούμερο 3 είναι ο Kobe Bryant. Ο Kobe Bryant, παιδιά, είναι ένας θρύλος που έπαιζε στους Lakers και δυστυχώς μας άφησε για τον λόγο της ηλικίας του, και όπως όλοι πιστεύω θέλουμε να έχει ένα πάρα πολύ καλό μέλλον για να αξιοποιήσει την υπόλοιπη ζωή του. Και το νούμερο 2 είναι ο LeBron James. Ο LeBron James είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης που παίζει στο NBA πολλά χρόνια. Έχει περάσει και από τους Miami Heat. Παίζει στους Cleveland Cavaliers, όπου και αυτός ήταν MVP του πρωταθλήματος πέρυσι, ο οποίος είναι και πρωταθλητής με τους Cleveland Cavaliers και είναι ένας πολύ καλός παίκτης που καρφώνει και πολύ γαμάτα. Νούμερο 1 είναι ο Michael Jordan. Πιστεύω, παιδιά, ότι όλοι τον ξέρετε. Ο Michael Jordan είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης που παίζει στο Chicago Bulls. Και παιδιά, δεν έχω λόγια για αυτόν τον παίκτη. Είναι ένας θρύλος που έχουν βγάλει και παπούτσια για αυτόν. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like για να με υποστηρίξετε και πείτε μου και στα comments το δικό σας top 5 που θα βάζετε και ποιον προτιμάτε από όλους αυτούς. Bye, κάντε ένα like και ένα subscribe και θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Goodbye!